Δεν μπορώ. Θα πάω να φιλήσω τους δύο που μόλις μπήκανε στην παρέα μας. Καλά, τον έναν πια, εντάξει. Μπορεί να μην τον χορταίνετε, αλλά τον ξέρετε. Πολύ, πολύ καλά. Δημητράκη μου, καλώς μας ήρθες. Έκοψες γένια, έκοψες μαλλιά, πήρες τρελές πρωτοβουλίες. Είχαμε σοου το καλοκαίρι. Όχι, να τα αφήσω, πειράζει. Όχι, εγώ τι θέλεις, εσύ είπαμε. Πως και μαντάχεις, όμορφος είσαι. Σου λείψαμε, βρε καθόλου. Πάρα πολύ. Ορκίσου. Πάρα πολύ. Αλλά δεν φαίνεται. Καλή αρχή. Μια αγκαλιά δεν μου κάνεις πριν από την εκπομπή. Καλή αρχή να ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλή αρχή. Και είσαι προετοιμασμένη ψυχολογικά για όλα αυτά που μπορεί να αντιμετωπίσεις. Βεβαίως. Αφού είμαι δίπλα σου, ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στην παρέα σας. Και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ. Σας καλώς έβλεπα ήρθες. Πέρυσι, να το ξέρεις στο σπίτι. Το ξέρω, μα καταρχήν τα έχουμε πει εμείς οι δύο και μια φορά τυχαία σε ένα κομμωτήριο. Έτσι ακριβώς. Τα είχαμε πει πριν γνωριστούμε, γνωριστήκαμε σε ένα κομμωτήριο. Λοιπόν, την Τζορτζέλα την ξέρετε. Έχει δουλέψει πολλά χρόνια στην τηλεόραση, την γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Αλλά νομίζω ότι ο κάθε ένας από εμάς, κάθε χρόνο, έχει και κάτι καινούργιο να μας δείξει. Βέβαια. Νομίζω λοιπόν ότι εμείς θα δούμε και άλλα πράγματα από την Τζορτζέλα που είναι από σήμερα κοντά μας. Να της ευχηθούμε καλή σεζόν. Και μην αγχώνεσαι. Όχι, και μην σου πάρουν τον αέρα επειδή οι άλλοι είναι πάλιουρες και μιλάνε ασταμάτητα. Η Ζαρίφη με τον Γρηγόρη δεν σταματάνε. Τον ασταμάτητο έχετε. Με έπιασε. Τζορτζέλα, δεν μιλάς όμορφα, δεν το ξεκινάω. Τον ασταμάτητο έχετε. Λοιπόν, κάθισε Τζορτζέλα μου. Και με τι να συνεχίσουμε. Πάμε να μάθουμε τελικά. Ισχύει αυτό που λέγανε για την Beyoncé, ότι να μου πεις και πέρσι τέτοια εποχή πάλι ίδια μέρα ξεκινήσαμε πάλι βίντεο παίζαμε.